Ακούστε, κάνω περιεχόμενο για κινεζικά αυτοκίνητα αρκετό καιρό, ώστε να ξέρω ότι αυτή η αγορά δεν είναι ίδια. Για όλους. Η Κίνα παράγει μερικά από τα πιο ενδιαφέροντα, πιο καινοτόμα, πιο αληθινά ανατρεπτικά οχήματα στον πλανήτη. Αλλά ορίστε η αλήθεια που κανείς δεν θέλει να πει. Δεν αξίζει κάθε κινεζικό αυτοκίνητο τα χρήματά σου. Μερικά από αυτά αξίζουν μια προειδοποίηση. Έτσι σήμερα, στο Torque Vision, κάνουμε και τις δύο πλευρές της ιστορίας. Πρώτα, τα τρία κινεζικά αυτοκίνητα, στα οποία πιστεύω αληθινά ότι πρέπει να σκεφτείς δύο φορές ή να αποφύγεις εντελώς. Πραγματικά δεδομένα, πραγματικά προβλήματα, όχι απόψεις, όχι εντυπώσεις. Και μετά τα 4 κινεζικά αυτοκίνητα που θεωρώ τόσο καλά που θα έπρεπε να ντρέπουν τους δυτικούς κατασκευαστές αυτοκινήτων κάθε μέρα που βρίσκονται σε πώληση. 7 αυτοκίνητα και τα δύο άκρα του φάσματος. Ας μπούμε στο θέμα. Τα 3 χειρότερα. Ξεκινώντας από τον αριθμό 3. Αριθμός 3. MG4 EV. Το MG4 στα χαρτιά, ένας ήρωας ηλεκτρικών αυτοκινήτων με προϋπολογισμό. Ανταγωνιστική αυτονομία. Αξιοπρεπή τιμή. Ασφάλεια Euro NCAP 5 αστέρων. Ήθελα να αγαπήσω αυτό το αυτοκίνητο. Πραγματικά ήθελα. Στην πραγματικότητα, τερμάτισε τελευταίο από 18 ηλεκτρικά οχήματα στην έρευνα αξιοπιστίας What-Car 2024. Με σκορ μόλις 63,8%. Τελευταίο από 18. Δεν είναι σύμπτωση. Είναι μοτίβο. Ορίστε τι με σκοτώνει σε αυτό. Οι πιο συχνά αναφερόμενες βλάβες ακούγονται σαν εφιάλτης λογισμικού. Οθόνες αφής που δεν ανταποκρίνονται. Bluetooth που αρνείται να συνδεθεί μετά το πρώτο ταξίδι. Το Apple CarPlay αποσυνδέεται τυχαία. Ο έλεγχος κλιματισμού κάνει ό,τι θέλει ανεξάρτητα από το τι ρυθμίζεις. Μερικοί ιδιοκτήτες ανέφεραν ότι η οθόνη infotainment πάγωσε για μία ολόκληρη ώρα σε μακρινό ταξίδι μία ώρα ενώ οδηγούσαν. Δεν είναι μια μικρή ενόχληση. Είναι ένα αυτοκίνητο που αρνείται να λειτουργήσει. Αλλά ορίστε, πού περνά από απογοητευτικό σε αληθινά ανησυχητικό. Το 2024, το Consumer Watchdog εντόπισε σοβαρές βλάβες ασφαλείας στο σύστημα διατήρησης λωρίδας του MG4. Κατά τη διάρκεια δοκιμών, η βοήθεια λωρίδας κατεύθυνε ενεργά το αυτοκίνητο προς την αντίθετη κυκλοφορία όταν πλοηγούνταν σε στενό δρόμο. Δεν είναι λανθασμένη βαθμονόμηση. Είναι το αυτοκίνητο που προσπαθεί να σε σκοτώσει. Αφού δημοσίευσαν τα ευρήματά τους, πάνω από 100 ιδιοκτήτες MG4 εμφανίστηκαν με παρόμοιες εμπειρίες. Πέρασαν μήνες διαπραγματεύσεων μεταξύ MG, της Υπηρεσίας Πιστοποίησης Οχημάτων και της Βρετανικής Κυβέρνησης πριν μια ενημέρωση λογισμικού επιβληθεί τελικά και κυκλοφορήσει τον Φεβρουάριο 2025. Μερικοί ιδιοκτήτες ανέφεραν ότι επέστρεψαν στους αντιπροσώπους 6 φορές με τις ίδιες άλυτες βλάβες. 6 φορές. Πληρώνεις μεταξύ 20.000 και 30.000 ευρώ για ένα αυτοκίνητο που δεν έχει καμία δικαιολογία να παρέχει λογισμικό που σε στέλνει στην αντίθετη κυκλοφορία. Και μερικοί ιδιοκτήτες έχασαν 13.000 ευρώ σε απόσβεση προσπαθώντας να ξεφορτωθούν το αυτοκίνητο. Συμπέρασμα. Το MG4 δεν είναι κακό αυτοκίνητο όταν λειτουργεί, αλλά δεν λειτουργεί πάντα. Και όταν δεν λειτουργεί, το δίκτυο υποστήριξης της MG άφησε πάρα πολλούς ανθρώπους στο έλεος τους. Σε αυτό το επίπεδο τιμής αξίζεις περισσότερα. Αριθμός 2. WM Motor X5. Άσε με να σου πω τι συνέβη με την WM Motor, γιατί αυτή η ιστορία θα αλλάξει τον τρόπο που σκέφτεσαι για την αγορά οποιοδήποτε ηλεκτρικού οχήματος από οποιοδήποτε brand που δεν είναι οικονομικά σταθερό. Η WM Motor, γνωστή και ως Weltmeister, θεωρούνταν κάποτε ένα από τα πιο υποσχόμενα startup ηλεκτρικών οχημάτων στην Κίνα. Υποστηριζόμενοι από σοβαρούς επενδυτές, πουλώντας χιλιάδες αυτοκίνητα ετησίως, το X5 φαινόταν μια νόμιμη και προσιτή επιλογή SUV. Και έπειτα, τον Οκτώβριο 2023, κήρυξαν πτώχευση. Και τότε τα πράγματα έγιναν πραγματικά φρικτά για τους ιδιοκτήτες. Τη στιγμή που η εταιρεία κατέρρευσε, η εφαρμογή WM Motor σταμάτησε να λειτουργεί. Δεν το επινοώ. Οι ιδιοκτήτες δεν μπορούσαν πλέον να κλειδώνουν ή να ξεκλειδώνουν τα αυτοκίνητά τους αποστάσεως. Δεν μπορούσαν να ελέγξουν την κατάσταση φόρτισης. Δεν μπορούσαν να δουν τα χιλιόμετρα του οχήματος στο ταμπλό. Το ενσωματωμένο ηχοσύστημα του αυτοκινήτου, που απαιτούσε σύνδεση στο διαδίκτυο για να λειτουργήσει, έσβησε εντελώς. Περίπου 160.000 ιδιοκτήτες σε όλο τον κόσμο έμειναν με τα κλειδιά ενός αυτοκινήτου μερικώς παραλυμμένου από την εταιρική αποτυχία. Και ορίστε το πραγματικό μάθημα. Αυτά τα σύγχρονα κινεζικά ηλεκτρικά οχήματα δεν είναι απλά αυτοκίνητα, είναι υπολογιστές με τροχούς που εξαρτώνται από το cloud. Όταν το cloud πεθαίνει, το αυτοκίνητο πεθαίνει μαζί του. Όταν ο διακομιστής αποσυνδέεται, το αυτοκίνητό σου χάνει τις λειτουργίες για τις οποίες πλήρωσες. Καμία εταιρεία σημαίνει κανένας διακομιστής. Κανένας διακομιστής σημαίνει καμία έξυπνη λειτουργία. Εν τω μεταξύ, ο ανταγωνιστής της WM, η BYD, έχει αναπτύξει τη δική της πλήρη υποδομή λογισμικού και διακομιστών σε δεκάδες χώρες. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ ενός οικοσυστήματος και ενός στοιχήματος. Και αν νομίζεις ότι οι επισκευές είναι μια επιλογή, καλή τύχη. Ο Song Quan,
Ειδικό σε υπηρεσίες μετά την πώληση αυτοκινήτων από την Κίνα, το εξήγησε ευθέως. Όταν ένα κινεζικό μπραντ νέων ενεργειακών οχημάτων καταρρέει, το δίκτυο εξουσιοδοτημένων αντιπροσώπων καταρρέει άμεσα. Χωρίς ανταλλακτικά, χωρίς εξουσιοδοτημένους τεχνικούς. Πληρώνεις από την τσέπη σου σε ένα γενικό συνεργείο που δεν έχει ποτέ αγγίξει το ιδιόκτητο λογισμικό του αυτοκινήτου σου. Ένας ιδιοκτήτης WM Motor από την Κίνα το συνόψισε καλύτερα σε μια πλατφόρμα κριτικών. Ολόκληρο το σύστημα του αυτοκινήτου είναι παράλυτο. Δεν μπορώ να συνδεθώ. Το σύστημα ψυχαγωγίας είναι άχρηστο. Έγραψες μια επιταγή για ένα αυτοκίνητο. Αυτό που έλαβες ήταν μια συνδρομή σε μια εταιρεία που δεν υπάρχει πλέον. Αυτό είναι απαράδεκτο. Αυτή είναι απάτη ντυμένη με καινοτομία. Αριθμός 1, iWays U5. Συζήτησα με τον εαυτό μου αν να βάλω αυτό στην πρώτη θέση, γιατί το να αποκαλείς την iWays το χειρότερο κινεζικό αυτοκίνητο που μπορείς να έχεις, μοιάζει σαν να κλωτσάς κάτι που είναι ήδη κάτω. Αλλά ο λόγος που είναι στην πρώτη θέση είναι ακριβώς αυτός. Γιατί οι αγοραστές στην Ευρώπη δεν ήξεραν ότι το πάτωμα επρόκειτο να υποχωρήσει. Η iWays έκανε τεράστιες υποσχέσεις. Ισχυρίζονταν ότι ήταν το πρώτο πλήρως κινεζικό μπραντ που πουλά ηλεκτρικά αυτοκίνητα στη Δυτική Ευρώπη. Είχαν το SUV U5 και το SUV Coupe U6 σε πώληση σε πάνω από 10 ευρωπαϊκές χώρες. Είχαν έδρα στη Γερμανία. Αυτή επρόκειτο να είναι η αρχή της κινεζικής αυτοκινητιστικής κατάκτησης της Ευρώπης. Ορίστε η πραγματικότητα. Τον Απρίλιο 2024, η iWays πούλησε 2 αυτοκίνητα στη Γερμανία. 2, όχι 2.000, όχι 200, 2 αυτοκίνητα. Στην Ολλανδία κατάφεραν 86. Οι συνολικές παγκόσμιες πωλήσεις τους, κατά τα χρόνια λειτουργίας, μόλις ξεπέρασαν τις 10.000 μονάδες, που είναι λιγότερο από ό,τι πουλά ένα ευρωπαϊκό mainstream brand σε έναν αργό μήνα. Κατά τη διάρκεια του 2023, σταμάτησαν την παραγωγή εντελώς λόγω οικονομικής κρίσης. Οι εργαζόμενοι δεν πληρώθηκαν για 3 μήνες. Ο CEO αντικαταστάθηκε. Η παραγωγή μπορεί να μην επανεκκινήθηκε ποτέ πλήρως. Αναλυτές του κλάδου αποκαλούν την iWays zombie brand εδώ και σχεδόν 2 χρόνια, διατηρούμενο οριακά στη ζωή μέσω αναδιάρθρωσης και της ελπίδας μιας συγχώνευσης στις Ηνωμένες Πολιτείες που δεν οδήγησε πουθενά. Και έπειτα, η iWays ανακοίνωσε επίσημα ότι αποσύρεται από την κινεζική αγορά για να επικεντρωθεί στις εξαγωγές. Άσε με να σου μεταφράσω αυτό. Έχασαν έδαφος στη μεγαλύτερη αγορά αυτοκινήτων στον κόσμο, αυτή ακριβώς δίπλα στην πόρτα του εργοστασίου τους. Και βάζουν τα πάντα στην Ευρώπη, μια ήπειρο, όπου πουλούν 2 αυτοκίνητα το μήνα, στη μεγαλύτερη αγορά τους. Αν αγόρασες ένα iWays U5 στην Ελλάδα, πιστεύοντας το μέλλον αυτού του brand, λυπάμαι ειλικρινά. Είσαι τώρα ιδιοκτήτης ενός οχήματος κατασκευασμένου από μια εταιρεία χωρίς αγορά καταγωγής, με κατεστραμμένη υποδομή υπηρεσιών, χωρίς pipeline ενημερώσεων νότα και με ένα υπαρξιακό ερωτηματικό. Αν η επιχείρηση επιβιώσει ως το 2026, δεν είναι πρόβλημα αξιοπιστίας. Είναι θεμελιώδες πρόβλημα ασφάλειας ιδιοκτησίας. Ο καθηγητής αυτοκινητιστικής της Κίνας, Τζου Ήξικα, από το Πανεπιστήμιο Τόγκτζι, το είπε καθαρά. Brands σαν αυτό που αποτυγχάνουν να ανοίξουν ανεξάρτητα την αγορά δεν μπορούν να επιβιώσουν μόνα τους. Πρέπει να συγχωνευτούν, να αναδιαρθρωθούν ή να συνεργαστούν. Η iWays δεν το έκανε ποτέ αυτό. Μην αγοράζεις αυτοκίνητο από ένα brand για το οποίο δεν μπορείς να επιβεβαιώσεις ότι θα υπάρχει σε 5 χρόνια. Το αυτοκίνητό σου χρειάζεται ενημερώσεις λογισμικού, ανταλλακτικά και δίκτυο service. Μια ζόμπι εταιρεία δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα από όλα αυτά. Δεν είναι ετοιμιγορία. Είναι προειδοποίηση. Εντάξει, πάρε μια βαθιά ανάσα, γιατί αυτά τα 3 ήταν πραγματικά επώδυνο να τα καλύψω. Δεν είναι το είδος περιεχομένου που κάνω με ευχαρίστηση, αλλά έπρεπε να το ακούσεις. Τώρα, ορίστε το θέμα με την κινεζική αγορά αυτοκινήτων. Το ίδιο οικοσύστημα που παρήγαγε εκείνες τις αποτυχίες, παράγει επίσης οχήματα τόσο καλά, τόσο γρήγορα, τόσο γεμάτα τεχνολογία και αξία, που μένω χωρίς λόγια για να εξηγήσω την απόσταση μεταξύ τους και των δυτικών ισοδυνάμων τους. Αυτά τα 4 αυτοκίνητα δεν είναι απλά καλά, είναι ο λόγος για τον οποίο η ευρωπαϊκή αυτοκινητοβιομηχανία δεν κοιμάται το βράδυ. Τα 4 καλύτερα. Ξεκινώντας από τον αριθμό 4. Αριθμός 4. BYD Atto 3. Θα είμαι ειλικρινής. Το Atto 3 δεν είναι το πιο εντυπωσιακό αυτοκίνητο σε αυτή τη λίστα. Δεν θα σου σπάσει το μυαλό με χρόνο 0%. Δεν θα έχει ρεκόρ στο Nürburgring. Αυτό που θα κάνει είναι να είναι εκεί κάθε πρωί, λειτουργώντας ακριβώς όπως υποσχέθηκε, το οποίο μετά το πρώτο μισό αυτού του βίντεο θα πρέπει να ακούγεται απίστευτα ελκυστικό. Ορίστε σε τι συνεχίζω να επιστρέφω. Το BYD Atto 3 έλαβε αξιολόγηση Euro NCAP 5 αστέρων. Τροφοδοτείται από την ίδια Blade μπαταρία της BYD, ένα σχεδιασμό λιθίου, σιδήρου, φωσφόρου που πέρασε τη δοκιμή διάτρησης με καρφί χωρίς να πάρει φωτιά και είναι αξιολογημένο για πάνω από 5.000 κύκλους φόρτισης. Κάνε τον υπολογισμό. 5.000 κύκλοι φόρτισης, με καθημερινή φόρτιση, σημαίνει περίπου 13 έως 15 χρόνια πριν από σημαντική υποβάθμιση. Ένα Tesla Model 3 χρησιμοποιεί διαφορετική χημεία, με πολύ λιγότερες προσδοκίες κύκλων.
Σε κινεζικές μελέτες ποιότητας, το BYD Atto 3 κατατάχθηκε πρώτο στο τμήμα του μαζί με το AION V+, ξεπερνώντας κάθε δυτικό ανταγωνιστή στην κατηγορία του για μετρήσεις αρχικής ποιότητας. Και στην Αυστραλία, ξεπερνά καθιερωμένα brands τρίμηνο μετά τρίμηνο, γιατί οι αγοραστές ανακάλυψαν κάτι απλό. Αυτό το αυτοκίνητο λειτουργεί κάθε φορά σε μια τιμή που κάνει ένα Volkswagen ID4 να φαίνεται ληστεία στο δρόμο. Αν θέλεις ένα κινεζικό ηλεκτρικό όχημα που θα είναι εκεί σε 10 χρόνια, με μια λειτουργική εφαρμογή, υποστηριζόμενα ανταλλακτικά, και έναν κατασκευαστή που είχε έσοδα 411 δισεκατομμυρίων ευρώ το 2024, το Atto 3 είναι η απάντησή σου. Όχι το πιο ενδιαφέρον αυτοκίνητο σε αυτή τη λίστα, το πιο αξιόπιστο. Μερικές φορές, αυτό μετράει περισσότερο. Αριθμός 3. Zeekr 001. Τώρα, μπαίνουμε σε έδαφος που θα έπρεπε να ντρέπει αληθινά τους λογιστές της Porsche. Η Zeekr είναι το premium EV υπό brand της Geely. Και η Geely, αν δεν το ήξερες, κατέχει την Volvo, την Polestar και τη Lotus. Έτσι, όταν σου λέω ότι το Zeekr 001 έχει το DNA ασφάλειας της Volvo ενσωματωμένο στην αρχιτεκτονική του, το εννοώ κυριολεκτικά. Δεν είναι μηχανολογία badge. Είναι κοινή μηχανολογία σε επίπεδο πλατφόρμας. Το Zeekr 001 είναι ένα shooting brake, μέρος fastback, μέρος station wagon και είναι ένα από τα πιο έξυπνα σχεδιασμένα αυτοκίνητα που βγήκαν από την Κίνα τα τελευταία 5 χρόνια. Ορίστε ο αριθμός που με σταμάτησε. Η έκδοση 140 kWh του Zeekr 001 προσφέρει πάνω από 1000 χελέμ αυτονομίας κατά CLTC. Στον πραγματικό κόσμο, περίπου 700 έως 800 χλέμ. Το Porsche Taycan Turbo S, το κορυφαίο αθλητικό σένταν, μίας από τις μεγαλύτερες εταιρείες αθλητικών αυτοκινήτων στον κόσμο, φτάνει μέγιστο 600 χλίμ αυτονομίας στον πραγματικό κόσμο. Και το Taycan κοστίζει πάνω από 100.000 ευρώ. Το Zeekr 001 ξεκινά από περίπου 45.000 ευρώ στην Κίνα. Έρχεται με αεροανάρτηση, αξιολόγηση Euro NCAP 5 αστέρων, ηχοσύστημα Harman Kardon, Matrix LED φώτα και ενημέρωσε τις επιδόσεις μπαταρίας του εξ αποστάσεως μέσω ενημέρωσης OTA μετά την παράδοση. Ένας ιδιοκτήτης από τη Σουηδία το περιέγραψε ως εναλλακτική λύση στο Porsche Taycan στο μισό τίμημα. Θα υποστήριζα ότι το πλεονέκτημα αυτονομίας το κάνει νικητή του Taycan, όχι απλώς εναλλακτική. Αυτό συμβαίνει όταν μια εταιρεία που ξέρει ήδη να κατασκευάζει αυτοκίνητα παγκόσμιας κλάσης αποφασίζει να κατασκευάσει ένα ηλεκτρικό όχημα. Τα δυτικά brands έχουν περάσει δεκαετίες λέγοντάς σου ότι η γερμανική μηχανολογία είναι αναντικατάστατη. Η Zeekr μόλις την αντικατέστησε. Αριθμός 2, BYD Seal, ετοιμάσου, γιατί αυτό είναι το μέρος του βίντεο όπου χρειάζομαι να καθίσεις. BYD Seal. Αυτή είναι η άμεση απάντηση της BYD στο Tesla Model 3. Και στις αγορές, όπου ανταγωνίζονται πρόσωπο με πρόσωπο, το Seal κοστίζει λιγότερο, πηγαίνει μακρύτερα και στην έκδοση επιδόσεων πηγαίνει πιο γρήγορα. Άσε με να σου δώσω τα νούμερα. Το BYD Seal, με ολική κίνηση και διπλό κινητήρα, παρέχει 530 ύπους, 0 σε 100 χλιμ, ώρα σε 3,8 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι έδαφος supercar σε ένα οικογενειακό σεντάν. Τρέχει σε αρχιτεκτονική 800 volt. Το ίδιο premium ηλεκτρικό σύστημα που χρησιμοποιείται στο Porsche Taycan και στο Hyundai Ioniq 6. Τι σημαίνουν τα 800 volt σε κοινή γλώσσα? Σημαίνει ότι όταν συνδέεις αυτό το αυτοκίνητο σε έναν συμβατό γρήγορο φορτιστή, προσθέτει 110 μίλια αυτονομίας σε 5 λεπτά. Μέχρι να χρησιμοποιήσεις την τουαλέτα και να πάρεις νερό, το αυτοκίνητο είναι έτοιμο να διασχίσει έναν νομό. Η αυτονομία WLTP είναι 570 χλμ. Αγοραστές, στον πραγματικό κόσμο, αναφέρουν σταθερά πάνω από 500 σε πλήρη φόρτιση. Τώρα, ορίστε το μέρος που κάνει τους δυτικούς διευθυντές να υδρώνουν στον ύπνο τους. Στην Αυστραλία, το BYD Seal Premium. Με εκείνη την μπαταρία μεγάλης αυτονομίας, ήρθε στα 58.798 Αυστραλιανά δολάρια πριν από τα έξοδα ταξινόμησης. Tesla Model 3 Long Range AWD, 61.900. Polestar 2 Standard Range, 67.400. Ένα φθηνότερο αυτοκίνητο, μεγαλύτερη αυτονομία, περισσότερη ισχύς, περισσότερη τεχνολογία και η Blade μπαταρία από κάτω πέρασε δοκιμή διάτρησης με καρφί χωρίς θερμική διάδοση. Κάτι στο οποίο αποτυγχάνουν οι περισσότερες premium μπαταρίες ηλεκτρικών οχημάτων. Δεν υπερβάλλω. Σε υπόσχομαι ότι δεν υπερβάλλω. Αν έδωσες 50.000 ευρώ σε ένα Tesla Model 3 τα τελευταία 3 χρόνια, έχεις το δικαίωμα να νιώθεις προσωπικά αδικημένος αυτή τη στιγμή. Άφησε ένα σχόλιο και πες μου πώς νιώθεις. Αριθμός 1. Xiaomi SU7 Ultra. Τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι μια εταιρεία smartphone, μια εταιρεία που φτιάχνει ακουστικά, έξυπνα ρολόγια και φθηνά Android τηλέφωνα, έχτισε το πιο γρήγορο αυτοκίνητο παραγωγής με 4 πόρτες στον πλανήτη και το πούλησε στα 72.800 ευρώ. Περιμένω να εγκατασταθεί αυτό τον Ιούνιο 2025. Ένα Xiaomi SU7 Ultra παραγωγής, όχι πρωτότυπο, όχι γυμνό αγωνιστικό αυτοκίνητο,
Ολοκλήρωσε ένα γύρο στο Nürburgring Nordschleife σε 7 λεπτά και 4 δευτερόλεπτα. Για πλαίσιο, το Porsche Taycan Turbo GT Weissach, το πιο ακραίο, το πιο ακριβό Porsche Taycan που έχει κατασκευαστεί ποτέ, έτρεξε ένα γύρο σε 7 λεπτά και 7 δευτερόλεπτα. Το Rimac Nevera, ένα ηλεκτρικό hypercar, έτρεξε 7 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Tesla Model S Plaid, ούτε καν κοντά. Το Xiaomi SU7 Ultra τα νίκησε όλα. Δεν είναι επίδειξη προδιαγραφών. Είναι επαληθευμένος, επίσημος χρόνος γύρου σε ένα αυτοκίνητο παραγωγής που μόλις ξανάγραψε την ιεραρχία ολόκληρου του αυτοκινητιστικού κόσμου. Οι προδιαγραφές είναι απλώς προσβλητικές για τον ανταγωνισμό. 1548 ύπη από 3 ηλεκτρικούς κινητήρες. 0 σε 100 χλιμώρα σε 1,98 δευτερόλεπτα χωρίς rollout, που είναι το τέχνασμα μέτρησης που χρησιμοποιούν άλλοι κατασκευαστές για να φουσκώνουν τα νούμερά τους. Μέγιστη ταχύτητα. 350 χλαμ. Ώρα. Η μπαταρία φορτίζει από 10 στο 80 της, 100 σε 11 λεπτά. Η μπαταρία είναι ένα πακέτο CATL Kylin 2,0 των 93,7 kWh που τρέχει σε αρχιτεκτονική 897V. Αλλά ορίστε σε τι συνεχίζω να επιστρέφω. Δεν αφορά μόνο το Ultra. Το βασικό Xiaomi SU7 στην Κίνα ξεκινά από περίπου 31.000 ευρώ. 31.000 για ένα αυτοκίνητο με αυτονομία CLTC 435 μιλίων, μία οθόνη αφής 16,1 ίντσας, αεροδυναμικό συντελεστή 0,195, που είναι χαμηλότερος από αυτόν της Porsche 911, και ένα σχεδιασμό που έχει περιγραφεί ως το πιο όμορφο κινεζικό σεντάν που έχει κατασκευαστεί ποτέ. 411.800 μονάδες παραδόθηκαν μόνο μέσα στο 2025. Ήδη πουλά περισσότερο από το Tesla Model 3 στην Κίνα. Και η Xiaomi, άκου αυτό, η Xiaomi έγινε κερδοφόρα στον αυτοκινητιστικό τομέα τον Νοέμβριο 2025, 18 μήνες μετά την κυκλοφορία του πρώτου της αυτοκινήτου. Η Tesla χρειάστηκε 7 χρόνια για να φτάσει στην αυτοκινητιστική κερδοφορία. Η Xiaomi το έκανε σε 1 χρόνο και μισό. Τα περισσότερα αυτοκίνητα κάνουν είτε επιδόσεις είτε αξία. Αυτό είπε. Και τι θα γινόταν αν κάναμε και τα δύο? Και μετά έχισε στο Nürburgring πιο γρήγορα από ένα Rimac. Ως καλό μέτρο. Το Porsche Taycan Turbo GT ξεκινά από περίπου 200.000 ευρώ. Το Xiaomi SU7 Ultra που μόλις το νίκησε κοστίζει 72.800 ευρώ. Εξηγήστε μου αυτό. Κάποιος να μου το εξηγήσει αυτό. Δεν είναι μόνο το καλύτερο κινεζικό αυτοκίνητο που μπορείς να έχεις τώρα. Είναι η στιγμή που η αυτοκινητοβιομηχανία σταμάτησε να μπορεί να χρησιμοποιεί τη φράση «κινεζική ποιότητα ως υλικό για αστεία». Εκείνη η εποχή τελείωσε. Αυτό το αυτοκίνητο της έβαλε τέλος. Λοιπόν, ορίστε τα. 3 αυτοκίνητα που αποδεικνύουν ότι η κινεζική αγορά έχει ένα πραγματικό πρόβλημα λογοδοσίας, όταν τα brands καταραίουν και αφήνουν τους ιδιοκτήτες στο έλεος τους, και 4 αυτοκίνητα που αποδεικνύουν γιατί η υπόλοιπη αυτοκινητοβιομηχανία έχει απολύτως δίκιο να είναι τρομοκρατημένη. Το μάθημα από και τα 7. Αυτή η αγορά ανταμείβει την έρευνα και τιμωρεί την τυφλή πίστη. Αγόρασε από brands με υποδομή. Αγόρασε από brands με υγιείς ισολογισμούς. Αγόρασε από brands που θα υπάρχουν όταν το αυτοκίνητό σου θα χρειαστεί μια ενημέρωση λογισμικού σε 3 χρόνια. Το ATO 3 σου δίνει αξιοπιστία. Το Zeekr 001 σου δίνει αυτονομία και premium μηχανολογία. Το BYD Seal σου δίνει έναν δολοφόνο Tesla σε μια τιμή που νικά την Tesla. Και το Xiaomi SU7 Ultra σου δίνει ένα ρεκόρ Nürburgring στην τιμή ενός πλήρως εξοπλισμένου Toyota Land Cruiser. Τα δυτικά brands είχαν χρόνια να απαντήσουν σε αυτό. Επέλεξαν τις τριμηνιαίες αναφορές κερδών αντί της καινοτομίας. Κάποιος άλλος επέλεξε το Nürburgring και τώρα όλοι κοιτάμε. Αν σε οποιοδήποτε σημείο αυτού του βίντεο σου έπεσε η γνάθος, πάτα το κουμπί like τώρα αμέσως και πάτα το κουμπί εγγραφής για να μην χάσεις ποτέ άλλη ανάλυση Torque Vision. Άφησε ένα σχόλιο λέγοντας ποιο από τα 7 σε εξέπληξε περισσότερο. Θέλω πραγματικά να μάθω. Και ενεργοποίησε το κουδούνι ειδοποιήσεων. Αυτό είναι το Torque Vision. Μην είναι περίεργος, μην είναι σκεπτικιστής και μη σταματάς ποτέ να παρακολουθείς.